Σαλάτα φανταστική για να τη βγάλεις σε τραπέζι και να γίνει χαμός. Σαλάτα γεύμα για να τη φτιάξεις μαζί με το αγόρι σου, μαζί με τη γυναίκα σου, να καθίσετε στον καναπέ με ένα ποτήρι κρασί, είναι απίθανη. Κόβω τα μανιτάρια σε φέτες, δείτε τα υλικά για να τη θυμάστε, είναι πολύ ωραία. Για την υπέροχη σαλάτα μανιταριών με μπλε τυρί δανίας και ψητή γαλοπούλα χρειαζόμαστε ένα ματσάκι ρόκα, μία λόλα πράσινη, μία λόλα κόκκινη, 12 ασπρομανίταρα, μία σκελίδα σκόρδο, 10 γραμμάρια αποξηραμένα άγρια μανιτάρια, ένα ρόδι καθαρισμένο, μισό φλιτζάνι καρυδόψυχα, 3 κουταλιές της σούπας κρέμα βαλσαμικού σίκο, 5 κουταλιές της σούπας ελαιόλαδο, 50 γραμμάρια σκληρό τυρί δανίας, 100 γραμμάρια μπλε τυρί δανίας, 2 φέτες ψητή γαλοπούλα με θυμαρίσιο μέλι, αλάτι και λίγο φρισκοτριμμένο πιπέρι. Μπορείτε να βάλετε ό,τι μανιτάρια θέλετε, φρέσκα εννοείται, ό,τι μανιτάρια σας αρέσουν. Ζεσταίνω πολύ καλά το μάτι, το τηγάνι μου και ρίχνω μέσα λίγο ελαιόλαδο. Ρίχνουμε μέσα μία σπασμένη σκελίδα σκόρδο να αρωματίσει και να τη βγάλουμε. Για να του δώσω πιο πλούσια γεύση, θα του βάλω μέσα και λίγα αποξηραμένα μανιτάρια. Τα έχω βάλει σε λίγο ζεστό νερό και τα αφήνω εκεί να μουλιάσουν, να ανακτήσουν τα υγρά τους. Έτσι, ένα λεπτό θέλει το σκόρδο, δεν θέλει παραπάνω, θα το βγάλουμε τώρα. Ωραία. Στο καυτό το λάδι ρίχνω τα μανιτάρια μου. Δυνατή φωτιά, χωρίς πολλά ανακατέματα, σαν να ψήνονται. Λίγο αλάτι. Μπόλικο πιπέρι. Κρέμα βαλσαμικού με σίκο, για να δώσει τέλεια γεύση. Είναι η ώρα που θα ρίξω μέσα τα αποξηραμένα βασιλομανίτερα. Θα τα στύψω πολύ καλά και θα τα ρίξω και αυτά έτσι να βγάλουν τα θεϊκά τους αρώματα μέσα στη σαλάτα μου. Δεν το πετάω το νερό, το κρατάμε, θα το χρειαστούμε σε λίγο. Όλα αυτά θα είναι η σάλτσα μου. Ιδιαίτερα αρωματική και απαλή γεύση χωρίς χρωστικές. Μέσα θα πέσει και η κρέμα βαλσαμικό με σίκο. Μέσα θα πέσει και λίγο από το ζουμάκι των μανιταριών. Όπου οι μυρωδιές με πήραν εδώ, με τρέλανα. Και το σβήνουμε. Το αφήνω εδώ στην άκρη, μάλλον να το βάλω καλύτερα σε ένα πιατάκι για να πέφτει λίγο η θερμοκρασία του. Θέλω κάθε σταγόνα από αυτό το θεϊκό ζουμάκι που γίνεται καραμέλα. Κοιτάξτε πώς πέφτει από το τηγάνι. Καραμελώνει το βαλσαμικό. Το θέλω όλο. Πάμε να κόψουμε τα λαχανικά μας, ό,τι λαχανικά σας αρέσουν, ό,τι φύλλα σαλάτας θέλετε, πλυμμένα και στεγνά, χοντροκομμένα με το χέρι. Ακούς το κράτσι των λαχανικών, τη φρεσκάδα τους. Και μέσα θα μπουν καρύδια, ρόδι καθαρισμένο, και ψητή καπνιστή γαλοπούλα με θυμαρίσιο μέλι. Καπνιστά κομμάτια φιλέτου γαλοπούλας από ολόκληρα κομμάτια γαλοπούλας. Και απίθανο. Λίγο από αυτό το υπέροχο σοταρισμένο μανιτάρι με τη θεϊκή σάλτσα θα ανακατέψω έτσι λίγο να πάει παντού και το υπόλοιπο θα μπει σερβιρισμένο στα πιάτα. Ένα ωραίο ανακάτεμα και τι μου λείπει τώρα. Μπλε τυρί δανίας και σκληρό τυρί. Σκληρό τυρί δανίας, θα δώσει πικάντικη γεύση στη σαλάτα μου. Και μπλε τυρί δανίας
με πλούσια γεύση και αγνά συστατικά, που θα δώσει την πινελιά του και θα κάνει τέλεια τη σαλάτα μου. Σπάστε το μέσα και ανακάτεμα, το μπλε τυρί δανίας είναι pop τυρί. Ένα ωραίο ανακάτεμα και πάμε να στήσουμε στο πιάτο μας. Και λίγο καρύδι ακόμη και λίγο ρόδι ακόμη. Και σε κάθε πιάτο ισομοιράζουμε λίγο μανιτάρι με την καραμελένια σάλτσα του. Φτιάξτε τη και απολαύστε τη.